Ζωγραφίζω το πληκτρολόγιο του αγοριού μου και σήμερα πάμε να κάνουμε το χαλί του Αλαντίν σε αυτή τη μικρή κυματιστή γραμμούλα. Θα βάλω το πορτοκαλί background και δυστυχώς δεν έχω πάρα πολλά πλάνα γιατί είχε πολλές λεπτομέρειες και έμπαινε συνέχεια μέσα στη μέση. Όμως αυτό εδώ είναι το τελικό μας αποτέλεσμα με το μαγικό μας χαλί και πάμε σιγά σιγά να το βάλουμε πάλι πίσω στη θέση του. Καθημερινά ακούγονται πάρα πολλές όμορφες και πρωτότυπες ιδέες. Συνέχισε να τις αφήνεις σε κάθε βίντεο για να μπορώ να τις βρίσκω και να τις κάνω tag στο πλήκτρο που θέλω. Και ακόμα ένα πλήκτρο έφυγε. Εσύ ποιο λες να είναι το επόμενο?